Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω πώς θα κάνουμε μια πολύ ωραία και καθαρή εφαρμογή ημιμόνιμου βερνικιού. Γεια σας παιδιά! Έχω κάνει ήδη την προετοιμασία των νυχιών. Ακολουθεί στην περιγραφή το link από την προετοιμασία τους από το προηγούμενο βίντεο. Οπότε θα ξεκινήσω αμέσως την τοποθέτηση. Έχω διαλέξει για να χρησιμοποιήσω σήμερα ένα χρώμα της Blue Sky. Είναι το νούμερο 098. Επίσης θα χρησιμοποιήσω βάση της Blue Sky και το top coat της. Πριν όμως ξεκινήσω να τοποθετώ τη βάση, θα χρησιμοποιήσω ένα Ultra Bond, είναι της S&B. Θα το τοποθετήσω σε όλα τα νύχια από την αρχή, που ξαναλέω έχουν ήδη προετοιμαστεί. Παίρνουμε κοντά μας τη λάμπα. Αν η λάμπα σας είναι LED, το συγκεκριμένο base coat της Blue Sky, όπως λένε οι οδηγίες, χρειάζεται 30 με 60 δευτερόλεπτα σε LED για να πολυμεριστεί. Αλλιώς ο χρόνος πολυμερισμού σε UV light είναι 2 λεπτά. Αφού περάσουμε τη βάση μας, τοποθετούμε τη λάμπα να πολυμεριστεί. Τα χρώματα μας γενικά πριν τα χρησιμοποιήσουμε πρέπει να τα ανακατεύουμε σωστά και ένας σωστός τρόπος είναι να τα κρατήσουμε προς τα κάτω και ανάμεσα στις παλάμες μας μπορούμε να κάνουμε αυτή την κίνηση. Βοηθάει πάρα πολύ το χρώμα ζεσταίνοντάς το να μαλακώσει, να γίνει πιο ρευστό και να ομογενοποιηθεί. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και με οποιοδήποτε άλλο βερνίκι σας, ακόμα και είναι απλό βερνίκι. Θα με θυμηθείτε ένας τέλειος τρόπος για να το ανακατεύσετε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την τοποθέτησή μας. Θα ήθελα να σας δώσω ένα tip εδώ στην τοποθέτηση. Όταν περνάμε το βερνίκι, για να μην κάνουμε και σπατάλη, αλλά και για να μην πασαλιφτούμε που το κάνουμε όλες μας, θέλουμε πάντα στην άκρη να υπάρχει αρκετή ποσότητα ημιμόνιμου για να μπορεί να απλωθεί με 3 κινήσεις σε όλο το νύχι. Ξεκινάμε από τη μέση, πάμε ελαφρώς προς τα πίσω, δεν θέλουμε να κουμπίσουμε πάνω στο δέρμα. Τραβάμε μπροστά και έπειτα κάνουμε μία από τα δεξιά, μία από τα αριστερά και απλώνουμε ομοιόμορφα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε απότομες σπαστικές κινήσεις μπροστά, πίσω, δεξιά, αριστερά. Τραβάμε απαλά και αυτό θα στρώσει από μόνο. Αν μας ξεφύγει και κάτι, το διορθώνουμε. Δεν είμαστε και θεοί, άνθρωποι είμαστε. Το τοποθετούμε λοιπόν στη λάμπα μας. Περιμένουμε να ψηθεί και είμαστε έτοιμοι για να τοποθετήσουμε το δεύτερο χέρι από το χρώμα. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν τώρα να τοποθετήσουμε το δεύτερο χέρι. Στο δεύτερο χέρι του χρώματος, στη δεύτερη στρώση, υπάρχει ένα πολύ ωραίο μυστικό. Πολύ ξεχνάμε να το κάνουμε ακόμα και στο απλό βερνίκι. Το μυστικό λοιπόν είναι αυτό. Όταν περνάμε το χέρι, που κάνουμε την ίδια διαδικασία ακριβώς που κάναμε πριν, πόσο πιο όμορφο και συμπαγές φαίνεται το χρώμα, δε κορίτσια, κοιτάξτε. Τι ωραίο νουντ. Πολύ τα αγαπώ τα νουντ. Απλώνουμε ομοιόμορφα. Αφού λοιπόν περάσουμε τη στρώση, θέλουμε πάντα στο τέλος, στο ελεύθερο άκρο μπροστά, να κλείνουμε με χρώμα την ακρούλα. Έτσι το χρώμα δένει τέλεια και σφραγίζει άψογα. Αφού λοιπόν περάσουμε και τη δεύτερη στρώση μας, ψήνουμε. Έχω ψήσει λοιπόν και τις 2 στρώσεις από το βερνίκι μου, το ημιμόνιμο. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το χρώμα, το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ όμορφο, δείχνει τόσο χαριτωμένο, είναι τόσο καθαρό, τόσο περιποιημένο. Δείτε το, δεν είναι υπέροχο? Απλά θέλω να σας δώσω μία συμβουλή. Όταν χρησιμοποιούμε nude χρώματα, κάποια χρώματα που μπορεί να είναι ακόμα πιο απαλά, σε πιο μπέζ αποχρώσεις, ακόμα σε πιο απαλές ροζ αποχρώσεις του χρώματος του νυχιού, ίσως χρειαστούν και τρίτο χέρι για να φανούν ομοιόμορφα. Το δικό μου χρώμα δεν χρειάστηκε, από το δεύτερο χέρι όπως βλέπετε είναι πολύ ομοιογενές, αλλά μην φοβηθείτε να περάσετε και τρίτο χέρι, αρκεί να μην είναι πολύ παχιά η στρώση και φαίνεται ψεύτικο ή χοντρό. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ όμορφα. Θα σας αφήσω λοιπόν για λίγο, θα περάσω και το άλλο μου χέρι στα γρήγορα και θα σας δείξω το αποτέλεσμα στο τέλος. Όπως βλέπετε έκανα την τοποθέτηση και στο δεύτερο μου χέρι. Ορίστε, πέρασα και τις 2 στρώσεις. Είμαι πανέτοιμη να χρησιμοποιήσω το top coat για να σφραγίσω το χρώμα. Αφού λοιπόν περάσουμε το top σε όλα μας τα νύχια, ψήνουμε. Είμαι έτοιμη να σκουπίσω με το cleanser μου την επιφάνεια των νυχιών, γιατί όπως γνωρίζουμε είναι gel
και αφήνει πάντα μια κολώδη επιφάνεια στο τέλος. Δεν τη θέλουμε αυτή φυσικά. Βάζουμε στο πανάκι μας. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα πανάκια γιατί είναι σαν χαρτί και δεν αφήνουν καθόλου χνουδάκι όπως θα άφηνε το βαμβάκι. Ταλαιπωρήθηκα πολύ με το βαμβάκι παλιότερα. Μετά έπρεπε να μαζεύω όλα τα χνούδια γύρω-γύρω από τα νύχια, ενώ αυτό είναι πολύ πιο πρακτικό. Περνάμε απαλά όλα γύρω-γύρω και στα επονύχια και από μπροστά. Αφού λοιπόν έχω σκουπίσει την κολώδη επιφάνεια του ημιμόνιμου, θα ολοκληρώσω την τοποθέτησή μου με λαδάκι στην περιοχή των επονυχίων, τα οποία πριν προετοίμασα, οπότε τα έχω μπαφάρει. Μου αρέσει πάρα πολύ το λαδάκι της OPI, βγαίνει σε πάρα πολλά αρώματα, μου αρέσει πολύ το πράσινο μήλο. Παλιότερα είχα και λεβάντα, αν δεν κάνω λάθος μου άρεσε πολύ και το λεμόνι και το τριαντάφυλλο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα βάλουμε αυτό εμείς τώρα. Βάζουμε καλά γύρω στα πετσάκια μας, αρκετή ποσότητα. Ωραία. Κάνουμε απαλό μασάζ. Και έπειτα παίρνουμε πάλι ένα πανάκι, σκουπίζουμε το παραπανίσιο λάδι και τα νύχια μας είναι υπέροχα και λαμπερά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Για οποιαδήποτε απορία μπορείτε να μου αφήσετε σχόλιο, να μου κάνετε οποιαδήποτε ερώτηση, είμαι στη διάθεσή σας. Για τα προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει θα έχω link στην περιγραφή από κάτω. Αυτά για σήμερα, μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά!